hit the ground. Bang, bang. That awful sound. Bang, bang. My baby shot me. Μαντέψτε ποιος θα πεθάνει απόψε. Μην ταράζεσαι. Είναι ο τίτλος της θεατρικής παράστασης για την οποία έτσι τόση που το είπες, ώρα σου θα μιλώ. Αναρωτιούνται πολύ. Λοιπόν, να καλωσορίσουμε δύο πολύ αγαπημένα πρόσωπα και πολύ αναγνωρίσιμα πρόσωπα. Να ξεκινήσω πρώτα από τον εορταζόμενο. Ο εορτάζων λοιπόν ο κύριος Χάρης Ρώμας. Χρόνια σας πολλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Καλώς ήρθατε. Πράγματι λέγομαι Χαράλαμπος. Και ο κύριος Θάνος Καλλιόρας. Χαιρόμαστε πολύ που είστε κοντά μας και όλος ο κόσμος που μας παρακολουθεί και θέλουμε λίγο να ξετυλίξουμε, να μιλήσουμε και για την εν λόγω παράσταση που ξεκινάει σήμερα. Είστε σε περιοδία στην Κρήτη. Αρχίζουμε σήμερα την περιοδία μας από την πανέμορφη Κρήτη, από το Ηράκλειο, για 4 παραστάσεις, 3 στο Ηράκλειο και τη Δευτέρα στα Χανιά. Σήμερα 9 η ώρα, αύριο 6 και 9, Κυριακή 9 και τη Δευτέρα 9 στα Χανιά. Έχετε αποστηθήσει όλο το πρόγραμμα, έτσι. Τώρα είναι μικρό το πρόγραμμα αυτή τη στιγμή, οπότε μπορούμε να το πούμε. Και είστε στην έναρξη μιας περιοδίας, σκοπεύετε την παράσταση να την πάτε σε όλη την Ελλάδα. Ναι, φυσικά. Αρχίζουμε από εδώ και θα συνεχίσουμε κανονικά την περιοδία μας σε σχεδόν όλη την Ελλάδα. Ένα ερώτημα τώρα πολύ ανθρώπινο και εύλογο. Είναι ευτυχισμένη στιγμή να γιορτάζεις, να σε θυμούνται φίλοι, αλλά να έχεις μια επαγγελματική υποχρέωση και πρέπει το βράδυ να ανέβεις στο σανίδι. Το ερώτημα είναι πώς νιώθεις, αλλά αναρωτιέμαι πώς είναι όταν δεν είναι χαρούμενη αυτή τη στιγμή. Όταν κάτι δεν σου έχει πάει καλά ή έχεις ένα προσωπικό πρόβλημα που σε έχει γονατίσει και πρέπει να υποδηθείς ένα ρόλο το βράδυ. Αυτό είναι πραγματικά δύσκολο και όλοι οι ηθοποιοί το έχουμε ζήσει κάποια στιγμή. Κάποιοι μάλιστα σε πολύ πολύ δύσκολη στιγμή της ζωής τους. Το περάσατε εσείς αυτό το στάδιο? Εγώ δεν έχω περάσει. Εγώ το έχω περάσει πολύ, πολύ άσχημα. Θα μας πείτε και δύο αν θέλετε. Δεν έχω περάσει, για να το κάνουμε συγκεκριμένο, γιατί δεν είναι και κακό να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Δεν έχω περάσει ένα θάνατο που να με βρει στη σκηνή σε παραστάσεις. Το οποίο είναι βέβαια και η αίσθηση της απώλειας και όλα αυτά. Η Οδύνη είναι νομίζω η κορυφαία. Αυτό δεν το έχω περάσει. Έχω περάσει όμως αρρώστιες ανθρώπων που αγαπάω. Έχω περάσει και ο ίδιος ατύχημα. Πρέπει να σας πω ότι πρόσφατα έπαιζα πριν κάνουμε αυτή την παράσταση τώρα που παρουσιάζουμε από σήμερα με την Κάτια, τον Θάνο και όλο τους εξαιρετικούς συναδέλφους. Έπαιζα σε ένα άλλο έργο το οποίο είχε πολύ μεγάλη επιτυχία. Και στο οποίο βγαίνοντας από το θέατρο, στα Ιωάννινα συγκεκριμένα, πάτησα μια τρύπα του Δήμου ή που είχαν βγάλει μια πλάκα. Παραπατήσατε, δεν κοιτάξατε σωστά ή συνεδικάτη? Ας πούμε, κάποιοι άνθρωποι με φωνάξαν έτσι με ενθουσιασμό, όπως γίνεται όταν, και ειδικά στην επαρχία. Μπούγιο ολόκληρο, γύρισα προσέχοντας αυτούς και όχι κάτω, που έλειπε κακώς βέβαια μια πλάκα από το πεζοδρόμιο. Το λέω αυτό γιατί σε άλλες χώρες όπως η Αυστραλία, ο Καναδάς. Υπάρχουν αποζημιώσεις σε περιπτώσεις, ναι, που συμβαίνει κάτι τέτοιο. Εδώ πέρα μπορεί να σου πούνε να το πληρώσεις κιόλας για να κλείσει. Εν πάση περιπτώσει, πάτησα και έπαθα ένα πολύ άσχημο διάστρεμα και αναγκάστηκα να κάνω παραστάσεις και στην Πρέβεζα από όπου κατάγεσα καλή μου και πανέμορφη φίλη. Και μάλιστα δύο παραστάσεις με ένα είδος γύψου και μπαστούνι. Το εντάξατε αυτό στο και ρόλο εντέλει? Το ενέταξα στο ρόλο. Αυτό είναι, ξέρεις, ένα απλό παράδειγμα του πώς ένας ηθοποιός υποχρεώνεται να λειτουργήσει και εφιώς για να μπορέσει και να ανταπεξέλθει. Αντλείτε δύναμη από τον επαγγελματισμό σας ή υπάρχει κάτι μαγικό που κάνει ένα κλικ? Και απευθύνομαι στον κύριο Καλλιόρα γιατί μας είπατε και οι δύο με μια φωνή. Ότι του συνέβη κάτι. Ναι, εγώ βίωσα μια πολύ δυσάρεστη κατάσταση όταν έχασα τον πατέρα μου πριν από 30 χρόνια. Έπαιζε επιθεώρηση με τον Λέκτο Λαζόπουλο. Επιθεώρηση. Και αναγκάστηκα το βράδυ να παίξω δύο παραστάσεις το ίδιο βράδυ. Ναι. Πώς γίνεται αυτό, πώς είναι δυνατόν εκείνη την ώρα στο θέατρο δεν υπάρχει, δεν μπορείς να δικαιολογήσεις την απουσία από το θέατρο. Μόνο λέμε εντός παραθέσεως αν πεθάνεις. Αν πάθεις κάτι πάρα πολύ άσχημο.
Με πυρετό έχω παίξει και είναι πολύ άσχημες οι συνθήκες που βιώνεις αυτό το επάγγελμα. Δεν μπορείς να λείψεις από τη σκηνή. Τι σκέφτεστε εκείνη την ώρα για να απομονώσετε το συνέστημα του πόνου ιδίως? Απομονώνεις αυτό το συνέστημα, εντάσσεσαι μέσα στο πλαίσιο της παράστασης και κάνεις ακριβώς τη δουλειά σου σαν επαγγελματίας. Και τη δεύτερη φορά, όταν έπαιζα το Σλούθ με τον Τάσο το Χαλκιά, έχασα τη μητέρα μου και πάλι έπαιξα δύο παραστάσεις το ίδιο βράδυ. Σάββατο δηλαδή, συμπτωματικά έπαιξα δύο παραστάσεις. Είναι κάτι που συμβαίνει πολύ τακτικά σε εμάς, που δεν μπορούμε να αποχωριστούμε τη δουλειά μας λόγω ενός δυσάρεστου γεγονότος που θα μας συμβεί στη ζωή μας. Και αν με επιτρέπεις, Θάνο μου, υπάρχουν συνάδελφοι που μου έχουν πει, και διεθνώς όμως, έχω ακούσει συναδέλφους με παγκόσμια τέλος πάντων εμβέλεια, να λένε ότι τους έχει βοηθήσει κιόλας για να ξεχαστούν πρόσχερα εκείνη τη στιγμή ή τέλος πάντων να το διαχειριστούν. Η ενασχόληση, το κομμάτι της εργασίας γενικότερα. Ναι. Αλλά νομίζω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο και καλείσαι ως επαγγελματίας να αντεπεξέλθεις και να το χειριστείς πάρα πολύ, πάρα πολύ σωστά. Είσαι όμως άνθρωπος. Αυτή την ανθρώπινη πλευρά πώς απομονώνεις? Αυτό μου κάνει τρομερή εντύπωση. Είσαι ένας άνθρωπος που καλείται να παίξει έναν άλλον άνθρωπο. Ναι. Άλλο ρόλο. Κινητοποιείς τον άλλον άνθρωπο για να μην σκέφτεται εκείνος ο οποίος υποδίεται. Στο δράμα είναι λίγο πιο εύκολα τα πράγματα, μπορούσαμε να το πούμε, αλλά στην κωμωδία ή στην επιθεώρηση, όπως είχα να παίξω εγώ, είναι πολύ πιο δυσάρεστο να βγεις, ας πούμε, και να χοροπηδάς πάνω στη σκηνή, να κάνεις πράγματα τα οποία δεν είναι συμβατά δηλαδή με το συναισθημά σου. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Συγκλονιστικό πάντως, ανθρώπινο, αλλά ας γυρίσουμε το κλίμα και ας πάμε στο τώρα, σε αυτή την παράσταση, στην οποία συμμετέχετε 4 ολόκληρα χρόνια. Ναι, από το 14 είμαι στην παράσταση, στο Μάντεψε ποιος θα πεθάνει απόψε. Πώς δεν βαριέσαι, πώς συντηρείς το ενδιαφέρον για αυτό το ρόλο που τον ξέρεις από μέσα και έξω πια και κάθε φορά δίνεις το 100% της υποκριτικής σου δυνότητας? Το παράδειγμα το δίνει η Κάτια, που είναι, πώς να το πω, αθλητής, μαραθωνοδρόμος αυτή τη δουλειά, επαγγελματίας πλέον του δέοντος. Και ακολουθώντας αυτή την τακτική, βέβαια και με τη δική μας, ας πούμε, την διάθεση και την ζωτικότητα που μπορεί να έχει ο καθένας, εντάσσεται μέσα στα πλαίσια της παράστασης. Δεν μπορείς να πεις. Καταρχάς είναι ένα καταπληκτικό έργο. Εγώ, επειδή το έχω παίξει και σε μια άλλη μορφή το 2001 το ίδιο έργο, αλλά επειδή έχω παίξει και στην Άγκαθα Κρίστη την Ποντικοπαγίδα, πιστεύω ότι είναι καλύτερο από την Κοπαγίδα, που λένε ότι η Ποντικοπαγίδα είναι το πιο αριστουργηματικό αστυνομικό έργο. Αυτό πιστεύω ότι είναι το καλύτερο, γιατί έχει εκπληκτικό τέλος που δεν μπορεί να το βρει κανένας. Να πούμε όμως για τον κόσμο που ίσως να μην γνωρίζει ότι πρόκειται για μια αστυνομική κωμωδία του Ρομπέρτο Μα σε διασκευή. Και δική σκηνοθεσία Θανάση Παπαθανασίου, Μιχάλη Ρέπα. Οι οποίοι έχουν κάνει και τη σκηνοθεσία του έργου, ναι, τα παιδιά. Και αυτό αποτελεί εγγύηση. Είχατε δει την παράσταση πριν σας προτείνω φέτος να μπείτε στο θέατρο? Θα μου επιτρέψετε να εντάχει να σας πω τα 3-4 πράγματα που είχα σκοπό να πω, γιατί ο χρόνος, ο τηλεοπτικός που έχω φάει όλη μου τη ζωή σε αυτό το επάγγελμα, το γνωρίζω πόσο είναι πολύτιμος. Πρώτα απ' όλα θέλω να σας πω για την εκπομπή, επειδή έτυχε να βάλω στο ξενοδοχείο για να, κάνοντας ένα ζάπινγκ τέλος πάντων, είδα την εκπομπή σας. Θέλω να σας πω ότι με εντυπωσίασε η φινέτσα με την οποία παρουσιάζεται το όλο προϊόν εδώ πέρα, αυτό το μαγκαζίνο και τον δυο σας. Το οποίο ήταν πολύ ευχάριστο, το ότι θα έρθω σε μια εκπομπή που έχει αυτού του είδους την αισθητική. Μας τιμά αυτό που λέτε και... Το λέω επειδή το εννοώ, αλλιώς δεν είχα λόγο να το πω. Ας κρατήσετε αυτό το απόσπασμα, θα παίζει τρέιλερ. Πλάκα κάνω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαίρομαι πράγματι που βρίσκομαι εδώ για πρώτη φορά σε αυτό το κανάλι. Το δεύτερο είναι ότι σε σχέση με το έργο γνώριζα τον Ρομπέρτο Μα ιδίως από το έργο 8 γυναίκες κατηγορούνται, το οποίο έχει παιχτεί σε πάρα πολλές χώρες του κόσμου, πάντα με φοβερή επιτυχία, και έχει γίνει και ταινία. Και ταινία, ναι. Πολλές φορές κιόλας ταινία. Έχει γίνει 2 φορές τουλάχιστον. Δεν ήξερα ότι η Κάτια και όλοι οι συνάδελφοι εδώ που το παίξαν φυσικά εξαιρετικά, γιατί τυχαία δεν γίνεται μια επιτυχία, ήξερα ότι έχουν κάνει μια πολύ μεγάλη επιτυχία. Όταν μου πρότειναν να συμμετάσχω στα πλαίσια της ανανέωσης της εικόνας και όλα αυτά του έργου, επειδή ακριβώς έβγαινα από μια μεγάλη περιοδία πετυχημένη, ήσταν διστακτικός να υποθέσω. Ναι, σχεδόν δεν ήθελα. Αλλά εδώ υπήρχε το εξής δέλεαρ, η Κάτια, με την οποία δεν είχα δουλέψει ποτέ και η οποία μου άρεσε πάντα και τύπησα ακόμα στη συνδιαλλαγή που είχαμε.
έβλεπα ότι πρόκειται για ένα άτομο υψηλού επίπεδου. Στην πορεία, όταν τη γνώρισα, για να κλείνω με ένα-ένα τα θέματα, όχι απλώς δεν διαψεύστηκα, αλλά είμαι και πολύ ευτυχής που δουλεύω με μια θεατρίνα που σέβεται και αγαπάει τόσο πολύ το επάγγελμα και επιμένει στη λεπτομέρεια πάρα πολύ. Το βλέπω και τώρα δηλαδή που το στείνουμε, που το στήσαμε. Και ταυτόχρονα έχει είναι αξιοπρεπής με αλφα κεφαλαίο σε όλες τις συνδιαλλαγές της, σε όλες τις σχέσεις της. Και ταυτόχρονα, γιατί και αυτό έχει σημασία, η λέξη αξιοπρεπής ακούγεται και λίγο αποστηρωμένη, ταυτόχρονα έχει μεγάλη πλάκα. Είναι ένας κανονικός άνθρωπος που μπορείς να κάνεις παρέα και έχει μεγάλη πολύς πλάκα. Πολλοί κόσμος δεν το ξέρει, επειδή την έχει ταυτίσει. Γι' αυτό σας το λέω, να το μάθετε. Πιο αυστηρό προφίλ. Ναι. Έχει αυτό. Καλά, και εμένα με έχουν ταυτίσει με αυστηρό προφίλ από τους ρόλους που παίζω. Αυτό είναι αλήθεια. Και θα περάσουμε στη συνέχεια στην ερώτηση αυτή. Να πούμε όμως. Να σας πω και για το έργο. Θέλω να μιλήσουμε για το έργο, για τον κόσμο που δεν γνωρίζει τι πραγματεύεται και τους ρόλους σας. Οφείλω να σας πω ότι το δεύτερο δέλεαρ ήταν η Ρέπας Παπαθανασίου, άνθρωποι της δικής μου γενιάς, που στο κάτω-κάτω κάνουμε και ανταγωνιστικά, αν θέλετε, το ίδιο επάγγελμα, ο καθένας με διαφορετικό τρόπο. Είμαι και εγώ θεατρικός συγγραφέας, έχω γράψει και έχω ανεβάσει πολλά θεατρικά έργα και με εξειδίκευση στην κωμωδία, όπως και οι ίδιοι. Πρέπει να παραδεχτώ και να αποδεχτώ γενναία και δημόσια ότι είναι οι καλύτεροι. Πάντα ήταν πάρα πολύ δυνατοί και πράγματι έχουν κάνει μια θαυμάσια τεράστια πορεία. Είναι εξαιρετικοί. Και βλέποντας το έργο αυτό, όταν μου το δώσαν να το διαβάσω, εκτός ότι της πλοκής του Τωμά που είναι σπουδαία και πράγματι δεν μπορείς να, έχει αυτό το πολύ δυνατό ατού που δεν μπορείς να βρεις με τίποτα ποιος είναι ο δολοφόνος, είναι πολύ σημαντικός ένας αστυνομικό. Γίνεται ένας φόνος και ψάχνουμε τον δολοφόνο. Ο εξαφανισμένος σύζυγος γνωρίζω ότι είστε, κύριε Καλλιώρα. Ναι, ο εξαφανισμένος σύζυγος, η κυρία Δανδουλάκη, η Κάτια, η Κατρίν, καλεί τον αστυνομικό επιθεωρητή στο σαλέ στη Γαλλία, στο Σαμονή, για να διαπιστώσει αν έχει βρεθεί κάτι από τον άντρα της που έχει χαθεί, που έχει δολοφονηθεί. Μου λέει, δεν βρήκαν κανένα στοιχείο. Έρχεται ο άντρας της, μπαίνω εγώ. Λέει, ποιος είστε? Λέει, είμαι ο άντρας της. Έρχεται η Κατρίνα από μέσα. Λέει, μα αυτός δεν είναι ο άντρας. Μα πώς, η ταυτότητά του, δείχνουν την ταυτότητα, δείχνουν στοιχεία. Μπαίνει η γυναίκα του παπά, πιστοποιεί και αυτή ότι πραγματικά είναι αυτός ο άντρας της. Έρχεται ο Χάρης, ο οποίος είναι ένας ενοικιαστής που έχει μια συναλλαγή με τα σαλέ που κάνουν, που κατασκευάζω εγώ. Ο μόνος και κοιτάξετε με το μέρος της όμως. Μπαίνει και η Ρουμάνα νοσοκόμα που υποτίθεται έχει κάνει ένα σέμερα κοπέ στο νοσοκομείο κτλ. Όλοι πιστοποιούν, εν πάση περιπτώσει, να μην καταλήξουμε εκεί, ότι αυτός πραγματικά είναι ο άντρας της. Αυτή όμως λέει ότι αυτός δεν είναι. Και προσπαθεί αυτή να διαπιστώσει. Γιατί δεν το καταλαβαίνει. Δεν το καταλαβαίνει. Και το φινάλε, γιατί αυτό είναι που δεν πρέπει, ας πούμε, να πούμε, γιατί δεν μπορεί να μαντέψει κανένας ποιος είναι ο δολοφόνος ο οποίος έχει δολοφονήσει τον άντρα της και αν πραγματικά τον έχει δολοφονήσει, γίνεται ακριβώς το τελευταία ατάκα του έργου. Και δεν μπορεί να βρει κανένας. Αυτό είναι το συγκλονιστικό μυστικό του Τωμάς, αυτό το έργο το συγκεκριμένο, που δεν μπορεί να βρει το δολοφόνο. Εκείνη η όλη μαγεία. Γίνεται με γέλιο. Θέλω να σας πω ότι είναι αστυνομική κωμωδία που είναι ένα πολύ ειδικό είδος. Ο Τωμά έχει εξειδικευτεί σε αυτό, δηλαδή δεν είναι ένα αστυνομικό έργο όπως τη Άγκαθα Κρίστη, που είναι κορυφαία πραγματικά, γιατί και αυτή έχει αυτό το πολύ σπουδαίο, που γίνεται μια τέτοια πλοκή που δεν μπορεί να μαντέψει το δολοφόνο. Πράγμα το οποίο ο θεατής το ψάχνει σε αυτού του είδους την θεματολογία. Εδώ πρόκειται για αστυνομική κωμωδία και νομίζω ότι σε αυτό το σημείο η συμβολή του Μιχάλη και του Θανάση, τον Ρέπα και Παπαθανασίου δηλαδή, είναι καταλυτική. Εγώ σαν συνάδελφός τους που καταλαβαίνω τη δομή ενός κωμικού ρόλου, κατάλαβα μέσα ότι ο δικός μου ρόλος είναι εμβόλυμα γραμμένος από τους ίδιους ως κωμικός. Δηλαδή για να σας εντάξουν μέσα στο πλαίσιο αυτό. Υπάρχει ο ρόλος, αλλά είναι ένας αλκοολικός. Τέλος πάντων, εδώ έχει γίνει ένα παίζετε πολύ διόρθο πλάσμα. Παίζετε τον κακό, τον αντιπαθητικό. Το λέω αυτό γιατί συνήθως, θα σας πω, αν και ιδιαίτερα αγαπητή η δική σας φιγούρα και προσωπικότητα, σας έχουμε ταυτίσει με ρόλους που ναι, μεν αγαπιούνται, αλλά. Ναι, αλλά εσύ τώρα που με γνώρισες από κοντά. Εγώ μπορώ να το πω και τον κύκλο, αλλά θέλω να δω. Αν και σε αυτό το έργο, όχι, ο ρόλος σας είναι λίγο έτσι οξυμόρος. Όχι. Δεν έχω ξαναπαίξει ποτέ τέτοιο ρόλο στη ζωή μου και δεν είχα και κάποιον ενδιασμό στην αρχή όταν μου το είπαν, αν και μου άρεσε πάρα πολύ. Πρέπει να σας πω ότι το έχουν κάνει καταπληκτικά. Το έχουν κορυφώσει καταπληκτικά. Αυτός ο ρόλος δηλαδή είναι καταπληκτικά δομημένος από ανθρώπους που γνωρίζουν την κωμωδία. Το λέω γιατί αυτός ο ρόλος είναι και ο πιο κωμικός. Είναι φοβεροί. Οι άνθρωποι είναι φοβεροί.
το έχουν κάνει, ξέρουν πώς θα γίνει το κρεσέντο, πώς θα γίνει η ιστερία αυτού του ανθρώπου. Γιατί... Στη λεπτομέρεια έμφαση τόσο κυρία Δανδουλάκη όσο και... Είναι και έντιμα. Θέλω να ρωτήσω... Και άλλη ρόλη φυσικά όλων των παιδιών, όλοι οι συνάδελφοι που παίζουν είναι εξαιρετικοί. Και ένας και ένας. Ο εξαιρετικοί με τη Μαρία Τικανολοπούλου ήμασταν άλλωστε και στο, μαζί στο... Στη Χαρά, στο καφέ της Χαράς και είναι φοβερή και αυτή. Ο Θάνος είναι, με το Θάνο ξεκίνησα την καριέρα μου σχεδόν. Όταν ήμουν μικρός και εκείνος ήταν μικρός. Είναι όντως έτσι. Δεν θα πούμε πότε. Ναι, τον είχα από δίπλα μου, ναι, σε μια επιθεώρηση που παίξαμε ένα καλοκαίρι το 85. Και τώρα πάλι αμόκ. Μαζί με τον Γιώργο τον Κιμούλη. Ναι, με τον Γιώργο. Τότε νομίζω, εγώ θυμόμουν ότι τότε πρώτο ξεκίνησε δίπλα μου, αλλά είχε ξεκινήσει τον προηγούμενο αμέσως. Χρόνο. Να πούμε όμως και τους άλλους συναδέλφους. Είναι ο Κοσμάσος Ζαχάροφ, ο οποίος παίζει τον επιθεωρητή. Είναι η Μαρία Ικανοπούλου, όπως προείπε ο Χάρης, που παίζει τη Ρουμάνα Νοσοκόμα. Και η Ηλιάς Λαμπρίδου, που αντικαθιστά σε μια άτυχη στιγμή που είχε η Ελένη Κρήτα, ειδικά έπαθε ένα πολύ μεγάλο ατύχημα πριν από δύο μέρες. Είναι και παίζει η κυρία Λαμπρίδου, παίζει και η Ηλιάδα το της... είναι εξαιρετική. Εξαιρετική, εξαιρετική. Τέλεια. Οι περιοδίες πώς είναι για σας? Φεύγετε από τη συνθήκη ότι έχω το σπίτι μου, ξέρω ότι το βράδυ πάω στο θέατρο, όσο πεζόταν στην Αθήνα. Τώρα να μένω δύο μέρες εδώ και μετά σε μια άλλη πόλη και μετά σε ένα άλλο νησί και μετά στην Πελοπόννησο και στη Μακεδονία, είναι κουραστικό, σε διαλύει κοιτάξτε, όλη αυτή στο θέμα της χειμερινής περιοδίας, εγώ κάνω πρώτη φορά χειμερινή περιοδία. Συνήθως κάνω καλοκαιρινή. Δεν το έχω βιώσει χειμώνα και πραγματικά πιστεύω ότι είναι ήθατε πολύ πιο δύσκολο. Ναι, οπότε αυτό με ευχαριστεί ιδιαίτερα. Λίγο με καλές συνθήκες. Αλλά το καλοκαίρι είναι πολύ ευχάριστο γιατί είναι και διαφορετικός ο καιρός, είναι η θάλασσα, μπορείς να κάνεις τα μπάνια σου, έχεις μεγαλύτερη ευκαιρία να κυκλοφορήσεις και να κάνεις. Ναι, είναι λίγο κουραστικό, αλλά είναι πιο ευχάριστο. Παιδιά, εγώ θα σας πω θεωρώ ότι το χειμώνα είναι, θεωρώ ότι με τις συνθήκες που βιώνει κάθε πόλη, ανάλογα με τις καιρικές συνθήκες, είναι σαφώς πολύ πιο δύσκολο και είναι, εντάξει, είναι λίγο δυσάρεστο. Αλλά τι να κάνουμε, είναι η δουλειά και πρέπει να υποστηρίξουμε το θέμα της δουλειάς. Εγώ πιστεύω ότι για τη δουλειά που κάνουμε, και επειδή είναι και μια δουλειά αγάπης, κανείς δεν σου λέει όταν είσαι μικρός πήγαινε να γίνεις ηθοποιός. Είναι πολύ σπάνιο. Είναι σχεδόν αδύνατον. Το κάνεις επειδή το θέλεις. Ούτε οι γονείς συνήθως δεν προτρέπουν. Σου λένε μην το κάνεις. Εγώ σπούδασα γιατί την ξέρουν την ιστορία μου όλοι και μου λέγανε ότι κάνεις εκεί, εκείνο το άλλο ψώνιο. Σταμάτα. Αυτό είναι το φυσικό. Γιατί είναι μια πολύ ανασφαλής δουλειά. Είναι η πιο ανασφαλής δουλειά του κόσμου. Αυτό το, οι δουλειές που ασχολούνται με την τέχνη γενικότερα. Όμως, περιοδία, ξαπεριοδία, χειμώνας, εγώ έχω πάει και στην Αμερική και ξανά και στην Αυστραλία κλπ. Τεράστια ταξίδια, περατλαντικά κλπ. Έλα είναι το μυστικό, να πάει καλά. Όταν πηγαίνει καλά, εκτός του ότι έχει ένα οικονομικό όφελος, είναι πανευτυχής ο ηθοποιός. Όταν βλέπει ότι ο κόπος του έχει αντίκρισμα. Είναι ουσιαστικά αυτό. Εξαργυρώνεται την αγάπη του κόσμου και το βλέπετε αυτό σε κάθε παράσταση, φαντάζομαι, στο τέλος. Άρα είναι και μία ικανοποίηση. Τώρα περιμένουμε να το δούμε, παιδί μου. Εγώ πιστεύω ότι είναι τόσο πολύ δυνατό το έργο. Έχει τόσο πολύ μεγάλη επίχυση. Είχε τόσο πολύ μεγάλη επιτυχία στην Αθήνα. Που και στη Θεσσαλονίκη που παίξαμε και στην Κύπρο που είχαμε πάει το καλοκαίρι του 1974, αλλά και πέρσι αρχίζοντας την παράσταση στο θέατρο Κάτια Δανδουλάκη, είχαμε πάει στο Λονδίνο. Είχαμε ένα κάλεσμα από το Λονδίνο και παίξαμε στο Λονδίνο. Κάναμε την περσινή χρονιά πρεμιέρα στο Λονδίνο. Είχε πολύ μεγάλη επιτυχία. Και παίξατε και στα ελληνικά. Κανονικά, ναι, κανονικά, βέβαια, ναι. Ο επόμενος σταθμός σας μετά την Κρήτη ποιος θα είναι? Νομίζω πάμε στην Καλαμάτα την Τρίτη και την επόμενη Παρασκευή πηγαίνουμε στη Λαμία. Αλλά επειδή μεσολαβούν και οι γιορτές της των Απόκρων, θα κάνουμε ένα πολύ μικρό διάστημα, έτσι, διάλειμμα και θα συνεχίσουμε να περάσετε πλέον. Καταπληκτικά θέλω και να σκίσετε. Σας πω, σε σχέση με την επιτυχία που αναφέρατε, επειδή κάποια πράγματα δείχνουν, φυσικά δεν προλέγω. Ούτε το κάνω τώρα για να κάνω μια έμεση διαφημισούλα, πιστέψτε με δηλαδή, όμως το ξέρει και ο Θάνος, η προπόληση που έχουμε κάνει, γιατί και για μας έχει σημασία και τα νούμερα και τα πάντα, είναι μεγάλη και τίνω να πιστεύω, εκτός ότι η παράσταση έχει μια ιστορία, είναι σχεδόν θρυλική πλέον η δουλειά αυτή με την Κάτια και τους υπολείπους συναδέλφους, έχει την ιστορία της όταν μιλάμε για τέσσερα χρόνια, τέταρτη χρονιά. Πρέπει να σας πω ότι ο Γιώργος που ήταν δάσκαλός μου, μας έλεγε το εξής, ότι υπάρχουν κάποια έργα τα οποία χρησιμοποιούνται σαν μπανάκια για οποιοδήποτε πρόβλημα θεατρικό παρουσιαστή. Δηλαδή, αν κάτι δεν σου πάει καλά, ανεβάζεις την κόλφο, μας έλεγε, και καθαρίζεις. Έτσι γινότανε. Τέτοιο έργο εποχές. Είναι και αυτό. Αυτό είναι τέτοιου είδους έργο από ό,τι μας φαίνεται. Μας πιέζουν να κλείσουμε αδυσόπιτο στο τηλεφωνικό. Να μαντέψουμε ποιος θα πεθάνει απόψε. Και πρέπει να έρθετε να το δείτε για να μαντέψετε ποιος θα πεθάνει απόψε. Ελπίζουμε να έχουμε τη χαρά και την τιμή να έρθει το κοινό να μας δει και πραγματικά πιστεύω ότι θα πάρει πολύ πολύ μεγάλη ικανοποίηση και θα περάσει πολύ πάρα πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Να περάσετε τέλεια στην Κρήτη, Ηράκλειο και Χανιά. Και εμείς διαφημίσεις.